Ο ΠΑΟΚ θα κερδίσει. 0-2. 2-0. Δεν είμαι στο ποδόσφαιρο. Αρμόδιος. Ο ΠΑΟΚ, ναι. Θα το παίξουν εκεί. Εντάξει. Δεν έχετε καμία δουλειά να κάνετε. Λοιπόν, νευριάζω, είναι το ήρτζι μου. Με συγχωρείτε, δεν ήξερα το ήρτζι σας. Ευχαριστώ πολύ που με ενημερώσατε. Μπορείτε να παίξετε. Παρακαλώ. Έλα, παιδί. Λέγε με θρασκίβουλα. Μάλιστα, ελπίζω να μην σας ενοχλώ που μπήκα στο κατάστημά σας. Χαρά μου είναι. Ναι, δεν χάνει ο ΠΑΟΚ τώρα μέσα στην Τούμπα τώρα. Όχι, θα χάσει. Πού να κερδίσει, ρε παιδί. Ποιος το θα κερδίσει. Θα κερδίσει. Τι ομάδα είσαι? Εγώ. ΑΕΚ. ΑΕΚ είσαι. Μη βροντοχτυπάς τις χάντρες. Γεια σου Μάνα Σαλονίκη. Γεια σου ίδιο του Βορρά. Η δουλειά κάνει τους άντρες. ΠΑΟΚ, άσο. Πόσο σκορ? Σκορ 2-0. Διπλό. Ποιος θα σκοράρει? Ο Αθανασιάδης. Αθανασιάδης και τα δύο. Σε βλέπω στο ποτήρι μου. Καλησπέρα. ΠΑΟΚ Ολυμπιακός. Πώς? ΠΑΟΚ Ολυμπιακός. Τι? Πόσο? 0-0. Τι είπες? Κουλούρια, τίποτα. ΠΑΟΚ Ολυμπιακός. 0-3 μέσα του Τούμπα. Άνετα. 0-3 μέσα του Τούμπα και δεν φάνω και ποτέ. Δεν θα ποιος να παίξει. Η Μήτρογλου ή Τζιμπούρ. Ή Φουστέρ, κανένας άλλος. 10 μείον 5 μείον 5. 6 δια 2 συν 8. 20 φορές το 15. 11 και 7 18. Όλα 3, όλα 6. Γεια σου Μάνα Σαλονίκη. Γεια σου μάνα Σαλονίκη. Γεια σου νύφη του Γεια σου ίδιο του Βορρά. Γεια σου και καλά μαριά. Θα κερδίσει ο Ολυμπιακός. Πόσο? 0-2 ο αγώνας. Ολυμπιακός. Πώς θα κερδίσει η ομάδα? Πώς θα κερδίσει, θα παίξει και θα κερδίσει. Ναι, τι σκορ? Μάλλον 2. 2 γκολ. 2-0. Ο Ολυμπιακός θα βάλει 2 γκολ. Ο Πίου είναι. Ο ίδιος, ο γνωστός. Λέγαμε λοιπόν πως μείον 5. 6 δια 2 συν 8. Ολυμπιακό έπεσες τώρα σε περίπτωση, άσε. Θα το πάρουμε το παιχνίδι. Ποιος, τι ομάδα είσαι? Ολυμπιακός. Ολυμπιακός. Τι θα γίνει, δεν υπάρχει άλλη ομάδα. Χ2. Ξεκινάει από το διπλό και καταλήγει στο Χ. ΠΑΟΚ Ολυμπιακός. Ολυμπιακάρα είναι, δεν υπάρχει άλλη ομάδα, αλλά πιο μέσα. Μη σε φάνε. Έλα Στέλιο! Εδώ με, έλα Στέλιο! Στέλιο! Εδώ με ρωτάνε ΠΑΟΚ Ολυμπιακός. Τι ερώτηση είναι αυτή ρε παιδιά. Υπάρχει άλλη ομάδα. Έλα Σάκη, έλα εδώ ρε Σάκη. Κοίτα, ένας Ολυμπιακός. Δεύτερος Ολυμπιακός. Γελάει άλλο. Δεν υπάρχει άλλη ομάδα φίλε. Το Γάβρο πώς το βλέπουμε φέτος? Όχι αυτόν. Δεν υπάρχει άλλος ρε φίλε μου. Δεν υπάρχει άλλος. Ας είναι λόγια, είναι φτώχεια. Είναι κρίμα να τα χαλάσει και την κάμερα. Είναι κρίμα. Δεν μου παίρνει τώρα συνέντευξη τέτοια, μόνο που φωτογράφησε το μαγαζί. Πώς το είπες, ΠΑΟΚ Ολυμπιακός. ΠΑΟΚ Ολυμπιακός. ΠΑΟΚ. Ο φίλος σου εδώ άκουσε τι λέει. Όχι, όχι, έλα εδώ, έλα εδώ. Έχω φωτογένεια φίλε. Ερώτηση παρακαλώ. Ολυμπιακός τρελός μας είπανε. Τι λέει μωρέ τι. Μίλα το, μίλα, όχι μίλα. Κάτι ερώτηση να κάνει. Με τον ΠΑΟΚ, για το παιχνίδι με τον ΠΑΟΚ. Διπλό στην Τούμπα, όπως πάντα, δεν το ξέρεις αυτό. Σκόρε. Αμπτούν Ναι. και Τσιμπούρ. Ωραία, Και ευχαριστούμε. 0-4. Και το λιμάνι είναι βαθύ. Να ξέρετε στο δεύτερο γύρο. Είμαι Παναθηναϊκός εγώ πότε. Δεν πειράζει. Θα χάσετε πανηγυρικά. Ποιος θα χάσει? ΠΑΟΚ. Ο ΠΑΟΚ θα χάσει. Ναι. Πόσο? 2-1. 2-1. Τι θα βάλουν τα γκολ? Τώρα δεν μπορώ. Δεν είμαι και μάγος. Βάλε ένα 2-0. Εντάξει, ένα κίνητο. Σομαλία. Πόσο? 0-0, 1-1. 1-1. Σομαλία. Δύσκολο παιχνίδι. Χινάρι το βλέπω, χινάρι. Από εκεί δεν το φέρνω. Παοκάρα! Άμα. Να βρε γερά. Ο αγώνας ανοίξει 2-1. Υπέρ του ΠΑΟΚ. Τα γκολ και δεν τα βάλουν.
Ένα ο Κλάους και ένα ο Σάλπη. Δεν ξέρει, κοίταξε. Αφού είπε Κλάους και Σάλπη. Ένα ο Κλάους και ένα ο Σάλπη. Και πες περαστικά στο Πειραιά. Κερατάς θα βάλει ο Σάλπη. Περαστικά στο Πειραιά. Τώρα που συνηθίσανε σύντες, δεν θα σταματήσουνε. Τον Πάοκ Ολυμπιακός πώς το πάρετε? Πάοκ Ολυμπιακός. Ολυμπιακός πάει καλά τελευταία. Θα τον δούμε τώρα για 1-0 τον βλέπω εγώ. Άσος. Πόσο? Άσος, τι ρωτάς. Πάοκ Ολυμπιακός. Πόσο? Το πρωτάθλημα για τον Πάοκ είναι αυτό, να νικήσει τον Ολυμπιακό, πλάκα κάνεις. Τσουμπου. Αλλάξατε. Μάλιστα. Εγώ εκεί. Γιατί 3-3 παίρνεις το 3-2 και χάνουμε. Εσύ τι κάνεις? Τι να κάνω κύριε καθηγητά? Παίζω. Παίζεις. Αν το έχεις ένα θα το παίζω. Τι ρωτάς, στην Τούμπα δεν περνάει κανένας. Την αίσθηση ότι ο Ολυμπιακός θα το πάρει. Πόσο το σκορ? 2-1. 2-1. Τι θα τα βάλω? Σαλμπικίδης και Λόρενς. Δεν θα το παίξω, όχι δεν θα το παίξω. Δεν παίζω σχεδόν τις πιο πολλές φορές, δεν παίζω ελληνικές ομάδες. Σχεδόν μπορεί να κερδίσει ο ΠΑΟΚ. Δεν το αποκλείω, αλλά έχω την εντύπωση ότι ο Ολυμπιακός θα πρέπει να περάσει εκεί άνετα. 0-2. Άσο το βλέπω. Κοίταξε, για να έχει ενδιαφέρον το πρωτάθλημα, πρέπει ο ΠΑΟΚ να κερδίσει. Θα περάσουμε, θα παίξουμε φίλοι μας. Δεν υπάρχει διπλό εκεί, χ θα κάτσει αυτό. Δεν θεωρώ δηλαδή το ποδόσφαιρο έξω το παιχνίδι. Του κοινωνικού γίγνεσθε. Με αυτή την έννοια θεωρώ ότι και η Θεσσαλονίκη πρέπει να παίξει κάποιο ρόλο στα πράγματα. Με την έννοια αυτή θα εκμεταλλευτεί το ποδόσφαιρο για να κερδίσει ο ΠΑΟΚ. Έτσι το βλέπω. Ποδοσφαιρικά θέλω να κερδίσει ο Ολυμπιακός. Αυτοί θα κάτσουν εκεί, δεν υπάρχει περίπτωση. Στοιχηματικά δεν θα το αγγίξω. Ο καθηγητής. Να μην το αγγίξουν, ναι. Θεωρώ να μην το αγγίξουν, γιατί σας είπα προηγούμενα πώς το βλέπω και πώς το έχω μες στο μυαλό μου. Έλα εδώ! Έλα πάει καύρο! Είπες το καύρο! Ολυμπιακάρα! Διπλός η Τούμπα! Πάμε! Άλλο σειρά! Κι όμως κατά βάθος Πάω. κάπου υπάρχει λάθος. Ολυμπιακάρα. Κάπου την έχουμε 1-0. πατήσει και οι δυο. 4-2.